Είναι μεγάλη ευλογία και χαρά να μιλήσουμε σήμερα για έναν τόπο ιερό. Έναν τόπο πνευματικό, δημιουργικό και πολιτισμικά ζωντανό. Την Ιερά Μονή Αγίων Αυγουστίνου και Σεραφείμ του Σαρόφ στο Τρίκορφο Δωρίδος, που ανήκει στην Ιερά Μητρόπολη Φωκίδος. Ένα κοινόβιο μοναστήρι που με την ευλογία του Θεού και την καθοδήγηση του γέροντος Νεκταρίου Μουλατσιώτη αποτελεί ένα ζωντανό πρότυπο ορθόδοξης μοναχικής ζωής, αλλά και ένα πνευματικό, κοινωνικό, μορφωτικό και παραγωγικό εργαστήρι. Ας λάβουμε υπόψη μας ότι είναι το μεγαλύτερο ανδρικό μοναστήρι σε αριθμό μοναχών στην Ελλάδα εκτός Αγίου Όρους. 40 και πλέον μοναχοί εγκαταβιώνουν σήμερα στην Ιερά Μονή, ζουν και χαίρονται τη ζωή κοντά στο Χριστό. Δεν είναι μόνο ένας τόπος προσευχής και λατρείας, αλλά ένας ζωντανός οργανισμός, ένας πυρήνας πνευματικής, κοινωνικής, πολιτιστικής και οικονομικής δράσης. Ένα μέρος όπου η Ορθόδοξη παράδοση συναντά δημιουργικά τον σύγχρονο κόσμο. Στην καρδιά κάθε Ορθόδοξου μοναστηριού βρίσκεται η λατρεία του αληθινού Θεού. Η Ανδρώα Μονή του Τρικόρφου είναι, πάνω απ' όλα, τόπος προσευχής, βιωματικής υπακοής, ακτιμοσύνης των μοναχών, μετάνοιας και θείας λειτουργίας. Η καθημερινή τέλεση των ιερών ακολουθιών, ο όρθρος, εσπερινός, απόδειπνο, παράκληση και κυρίως η θεία λειτουργία, ενεργοποιεί τον πνευματικό παλμό της μοναστηριακής ζωής. Είναι επίσης ένας τόπος μετάνοιας, ανάπαυσης και πνευματικής ανόρθωσης για τους προσκυνητές, με πατέρες που δέχονται στο μυστήριο της εξομολόγησης και καθοδηγούν πνευματικά εκατοντάδες ψυχές. Μέσα στην ομορφιά της φύσης, στη σιωπή, τις πνευματικές συζητήσεις, την ψαλμοδία και τη συμμετοχή στα μυστήρια, ο άνθρωπος βρίσκει ξανά την εσωτερική του ειρήνη, την κάθαρση και τον προορισμό του. Η συνεργασία της Μονής με την Ιερά Μητρόπολη Φωκίδος είναι άψογη, καθώς ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Φωκίδος Κύριος Θεόκτιστος διόρισε τον ηγούμενό της Γέροντα Νεκτάριο Μουλατσιώτη ως πρωτοσύγγελο της Ιεράς Μητροπόλεως, στην οποία του εμπιστεύθηκε πολλές ευθύνες και δράσεις. Δεν είναι λίγοι οι ιερομόναχοι που υπηρετούν ως εφημέριοι σε ενορίες και σε άλλα μοναστήρια, προσφέροντας πολύτιμο πνευματικό έργο, συχνά σε απομακρυσμένες περιοχές. Η αγάπη προς τον Θεό εκφράζεται έμπρακτα και προς τον συνάνθρωπο. Οι μοναχοί της Μονής δεν διακονούν μόνο τους προσκυνητές, αλλά και στηρίζουν με την προσευχή τους κάθε άνθρωπο που ζητά βοήθεια. Η Ιερά Μητρόπολη Φωκίδος, σε συνεργασία με την Ιερά Μονή, δραστηριοποιείται στις φυλακές Μαλανδρίνου και Άμφισσας, παρέχοντας παρηγοριά, κατήχηση και υλική βοήθεια σε άπορους κρατουμένους. Στηρίζουν επίσης φτωχές οικογένειες με δυσκολίες, ασθενείς και μοναχικούς ανθρώπους. Ιδιαίτερη μέριμνα δίνεται στους νέους, μέσω κατηχητικών μαθημάτων και νεανικών συναντήσεων, πνευματικών εξορμήσεων και δημιουργικών δραστηριοτήτων. Στη Μονή λειτουργεί τα καλοκαίρια ο χώρος φιλοξενίας Γαλιλαία της Ιεράς Μητροπόλεως Φωκίδος, που δέχεται κάθε χρόνο σε διαδοχικές περιόδους περίπου 400 παιδιά και νέους συνολικά, για να ζήσουν μερικές ημέρες κοντά στο Χριστό μια μοναδική εμπειρία ζωής. Πολλά παιδιά και έφηβοι έχουν βρει μέρες χαράς, φιλίας και ζωντανής απασχόλησης μέσα στο υπέροχο φυσικό περιβάλλον, αλλά και τον πνευματικό τους προσανατολισμό, σε μια εποχή που δυστυχώς κυριαρχεί η σύγχυση και η πνευματική αδράνεια. Η αγάπη προς τον συνάνθρωπο εδώ δεν είναι θεωρία, αλλά τρόπος ζωής. Είναι το Ευαγγέλιο που γίνεται χέρι βοηθείας, πηγή έμπνευσης προς τις ουράνιες δωρεές του Θεού. Σύνδεσμος που ενώνει τις ανθρώπινες καρδιές. Η Μονή Τρικόρφου είναι επίσης ένας τόπος εργασίας, δημιουργίας και αυτάρκειας, όπου οι πατέρες διακονούν με ευλογία,
κόπο και μεράκι. Δουλεύουν όχι μόνο για την επιβίωσή τους, αλλά και για να προσφέρουν ποιοτικά προϊόντα και τέχνη στον κόσμο. Καλλιεργούν λαχανικά, οποροφόρα και καρποφόρα δέντρα και ασχολούνται με την κτηνοτροφία. Για τους μοναχούς, η φροντίδα των ζώων είναι ένα ακόμα ιερό έργο προσευχής και ευγνωμοσύνης στο Θεό, την οποία εκφράζουν με το να περιποιούνται τα πλάσματά Του όσο καλύτερα μπορούν. Το μοναστήρι είναι το σπίτι του Θεού και οι μοναχοί έχουν την επίγνωση ότι φροντίζουν όχι τα δικά τους ζώα, αλλά τα ζώα του Χριστού, τα οποία αγαπούν και προσέχουν ξεχωριστά σαν ένα θαυμαστό μέρος της δημιουργίας. Από την κτηνοτροφία αποκομίζουν μοναδικά υλικά, όπως είναι το γαϊδουρινό γάλα, το οποίο θα διαχειριστούν στο εργαστήρι των καλλιτικών της Μονής, που είναι αδειοδοτημένο από τον ΕΟΦ και παράγει αγνά προϊόντα με την επίβλεψη έμπειριου χημικού. Μέρος της παραγωγής θα χρησιμοποιηθεί στο εργαστήρι των παραδοσιακών χειροποίητων ζυμαρικών. Η μοναστηριακή μελισσοκομεία παράγει με αγάπη και σεβασμό για τις μέλισσες ανώθευτα, αγνά μελισσοκομικά προϊόντα. Τα μέλια της Ανδρώας Μονής Τρικόρφου έχουν επανειλημμένα αποσπάσει τις ανώτατες διακρίσεις σε διεθνείς διαγωνισμούς τροφίμων ανάμεσα σε κορυφαίους παραγωγούς από όλο τον κόσμο. Η μελισσοκομεία και η παρασκευή φυσικών προϊόντων φέρνουν τη μοναστική εμπειρία στο σπίτι κάθε οικογένειας. Παράλληλα, η ενασχόληση των πατέρων με την αγιογραφία, τη ζωγραφική και άλλα μοναστηριακά εργόχειρα προσφέρει έργα πνευματικής και αισθητικής αξίας. Η τέχνη στη Μονή δεν είναι απλή διακόσμηση. Είναι προσευχή και συμβολική επικοινωνία με χρώματα και σχήματα, είναι η συνέχεια της βυζαντινής μας παράδοσης. Το μοναστήρι λειτουργεί και ως σχολείο πνευματικής και πολιτιστικής παιδείας. Οι πατέρες συγγράφουν και εκδίδουν πλήθος βιβλίων, περιοδικών και εντύπων με περιεχόμενο θεολογικό, παιδαγωγικό, ψυχοπνευματικό, ακόμη και νεανικό. Υπάρχει στη Μονή πλούσια βιβλιοθήκη με 12.000 βιβλία, θρησκευτικά, φιλοσοφικά, κοινωνικά, λογοτεχνικά, ιατρικής και άλλων επιστημών, τα οποία είναι προσβάσιμα στους πατέρες της Μονής και σε διάφορους μελετητές. Με ξεναγήσεις και ομιλίες, με εξωτερική κηρυγματική δράση, με κατηχητικά σε εβδομαδιαία βάση, η Μονή φωτίζει σε ζητήματα πίστης, οικογένειας, ηθικής και καθημερινής ζωής. Ιδιαίτερη πνευματική ακτινοβολία παρουσιάζει το διαδικτυακό κανάλι της Μονής, όπου μιλά ο γέροντας Νεκτάριος Μουλατσιώτης, το οποίο ξεπερνά τους 250.000 εγγεγραμμένους συνδρομητές, που το αναδεικνύουν ως το πρώτο ορθόδοξο θρησκευτικό μονοπρόσωπο κανάλι παγκοσμίως. Η βυζαντινή μουσική παράδοση καλλιεργείται σε υψηλό επίπεδο, την οποία μπορεί να απολαύσει οποιοσδήποτε προσέρχεται στη Μονή και συμμετέχει στην κατανυκτική ατμόσφαιρα κάποιας ιερής ακολουθίας. Η θεατρική τέχνη επιστρατεύεται στην υπηρεσία του Ευαγγελίου
με την οργάνωση θεατρικών ομάδων που μεταδίδουν μηνύματα ορθοδοξίας και ελληνισμού. Τέλος, η Μονή συμβάλλει στη διατήρηση της παράδοσης, καθαρίζοντας ιστορικά μονοπάτια στα γύρω δάση της περιοχής, σε συνεργασία με πολιτιστικούς φορείς και το Δήμο Δωρίδος, στηρίζοντας τα πολιτιστικά δρόμενα και προάγοντας την τοπική ιστορία και λαογραφία. Το ανδρό μοναστήρι του Τρικόρφου έχει το μεγαλύτερο καμπαναριό στον κόσμο, με 400 σήμαντρα και 62 καμπάνες, το οποίο αποτελεί ιστορικό σύμβολο της Ρωμιοσύνης και έναν πόλο έλξης για τον παγκόσμιο θρησκευτικό τουρισμό. Το καθολικό της Μονής είναι ένας καλέσθητος πετρόχτιστος βυζαντινός σταυροειδής ναός, αφιερωμένος στους Αγίους Αυγουστίνο Επίσκοπο Ιππώνος και Σεραφείμ του Σαρόφ, με αξιόλογες στιχογραφίες, φορητές εικόνες και ξυλόγλυπτο διάκοσμο. Ωστόσο, η προσέλευση προσκυνητών και επισκεπτών δεν παρουσιάζει απλώς τουριστικό ενδιαφέρον. Το μοναστήρι αποτελεί κυρίως για τους προσκυνητές έναν σημαντικό πνευματικό προορισμό. Οι άνθρωποι έρχονται εδώ όχι μόνο για να δουν έναν όμορφο χώρο, αλλά για να βιώσουν τη μυστηριακή ζωή της Εκκλησίας μας, να απολαύσουν τη φιλοξενία, να προσευχηθούν, να προσκυνήσουν ιερά λείψανα και σεβάσματα, να ακούσουν λόγο ζωής, να νιώσουν τη Θεία Χάρη που αποπνέει ο Ιερός Χώρος. Συνέπεια της επισκεψιμότητας αυτής αποτελεί και το γεγονός ότι η ευρύτερη περιοχή ωφελείται οικονομικά, αφού οι επισκέπτες της Μονής θα μεταβούν στις κοντινότερες πόλεις και στα παραλιακά χωριά μας για φαγητό ή καφέ στη συνέχεια της περιήγησής τους. Το μοναστήρι του Τρικόρφου μας δείχνει ότι η Ορθοδοξία δεν έχει μουσιακό χαρακτήρα, αλλά είναι μια ζωντανή μαρτυρία. Η Μονή των Αγίων Αυγουστίνου και Σεραφείμ του Σαρόφ στο Τρίκορφο δεν είναι απλώς ένα μοναστικό καταφύγιο. Είναι μια σύγχρονη κιβωτός, όπου οι άνθρωποι βρίσκουν τον Θεό, αλλά και τον εαυτό τους. Είναι ένας φάρος πνευματικής καθοδήγησης, ένα πρότυπο ορθόδοξης βιωτής και δημιουργικότητας, ένα κέντρο κοινωνικής και πολιτιστικής προσφοράς. Εκεί συναντά κανείς τον Χριστό στην προσευχή, τον πλησίον στην προσφορά, τον εαυτό του στη σιωπή. Ας ευχαριστήσουμε τον Θεό που μας χαρίζει τέτοιους τόπους και ανθρώπους. Ας εμπνευστούμε από αυτό το θαύμα εν κινήσει και ας ευχόμαστε να πολλαπλασιαστούν τέτοιες κυψέλες χάριτος και δημιουργίας.